Λοιπόν, καλώς όρισες σε ένα νέο βίντεο. Και στο συγκεκριμένο βίντεο, όπως βλέπεις ήδη, θα κάνουμε το πρώτο μας unboxing και συγκεκριμένα το πρώτο επίσημο upgrade. Σου είχα πει ότι θα βελτιώνομαι και θα βελτιώνω και το setup το οποίο χρησιμοποιώ για τα βίντεο και έτσι και γίνεται σήμερα. Και όπως βλέπεις θα κάνουμε unboxing το νέο μου εργαλείο, το οποίο θα ανεβάσει τον ήχο και θα το πάει στο επόμενο level, και είναι το Video Mic Pro, το Plus. Το καλύτερο μικρόφωνο για YouTube κατά τη δική μου γνώμη, και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος και πάμε να το ανοίξουμε και να δούμε τι περιέχει το κουτί. Λοιπόν, εντυπωσιακό, Η αλήθεια είναι ότι για να διαλέξω μικρόφωνο κοιτούσα πάρα πολλά μοντέλα, κοιτούσα διάφορα βίντεο unboxing και κατέληξα στο συγκεκριμένο, γιατί είναι ένα μικρόφωνο το οποίο εκτός από το ότι μπορώ να το χρησιμοποιώ με την κάμερα που έχω, μπορώ να το χρησιμοποιώ και σε υπολογιστή και γενικά μπορώ να το χρησιμοποιήσω σε διάφορες περιστάσεις, οπότε είπα να το προτιμήσω. Εδώ είναι το μικρόφωνο. Η αλήθεια είναι ότι από κοντά είναι πολύ πιο εντυπωσιακό από ότι όταν το βλέπεις σε βιντεάκια. Και δεν έχει και τίποτα ιδιαίτερο. Έρχεται απλά μαζί με ένα καλώδιο USB για να φορτώνεις την μπαταρία του και το καλώδιο για να το συνδέσεις στην κάμερα. Και μαζί με το μικρόφωνο υπάρχει και το λεγόμενο dead cat, το οποίο είναι για τον αέρα, και πάμε να δούμε λίγο και αυτό πώς είναι. Και αυτό είναι εντυπωσιακό. Και αυτό είναι το νέο μου μικρόφωνο για τα βίντεο. Αν λοιπόν είσαι κάποιος ο οποίος έχει αγοράσει το μικρόφωνο, μπορείς να μου πεις στα σχόλια τις εμπειρίες σου, και αν είσαι κάποιος ο οποίος θέλει να δει πώς θα αναβαθμιστούν τα βίντεο στην ποιότητα του ήχου και θες να δεις πώς ακούγεται το συγκεκριμένο μικρόφωνο και πόσο λειτουργικό είναι, τότε κάνε subscribe και να μην χάσεις το επόμενο βίντεο, στο οποίο θα χρησιμοποιήσουμε ακριβώς αυτό το εργαλείο. Και μέχρι τότε θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε τα λέμε.